Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε δύο συνταγές μαζί. Θα φτιάξουμε γαλακτομπούρεκο και μπουγάτσα. Με μία κρέμα πατισερή. Θα κάνουμε και τις δύο τις συνταγές. Πάμε να σας τις δείξω. Καταρχήν θα αρχίσουμε με σιρόπι. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Θα βάλουμε 300 γραμμάρια νερό. 350 γραμμάρια ζάχαρη, ένα ξυλάκι κανέλας, λίγες σταγόνες λεμόνι, ανακατεύουμε. Σε μία κατσαρόλα πάμε να κάνουμε την κρέμα μας. Σε μία κατσαρόλα έχω βάλει 1 λίτρο γάλα. Θα βάλω 4 κρόκους αυγών. Τους κρόκους, όχι το ασπράδι. Θα βάλω 150 γραμμάρια σιμιγδάλι χοντρό. 200 γραμμάρια ζάχαρη. Μία τσιμπιά αλάτι. Και θα ανάψω τη φωτιά. Θα ανακατέψω. Ξεκίνησε σιγά σιγά να βράζει το σιρόπι μας. Από την ώρα βρασμού 3 λεπτάκια. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Βάζουμε λίγη βανίλια. Ένα κουταλάκι του γλυκού. Ρίχνουμε 150 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη για να πέσει η θερμοκρασία. Κλείνουμε τη φωτιά μας στο σιρόπι, είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, πάμε τώρα να αρχίσουμε να φτιάχνουμε τα γαλακτομπούρεκό μας και την μπουγάτσα μας. Λοιπόν, έχουμε πάρει ένα φύλλο κρούστας, εγώ παίρνω πάντα φρέσκο. Έτσι, θα το κόψουμε στη μέση. Συνήθως έχει 12 φύλλα, οπότε θα κάνουμε 6 μπουγάτσες, 6 γαλακτομπούρεκα. Λοιπόν, δεν μας πειράζει καθόλου αν έχει ανοίξει και κάποιο φυλλαράκι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Εδώ έχω λιώσει λίγο βούτυρο. Θα πάρουμε λίγη κρέμα. Θα κλείσουμε από τη μία. Κλείνουμε από την άλλη. Το βάζουμε στην άκρη, θα πάρουμε ένα φύλλο ακόμα. Και το πρώτο μας είναι έτοιμο. Θα πάρουμε ένα ταψάκι
τα λείψουμε καλά και θα βάλουμε το πρώτο μας ρολάκι. Πάμε για ένα δεύτερο. Μην ξεχνάτε να μου λαδώνετε τα φύλλα και δεν θα μου τα λαδώνετε έτσι. Εντάξει, θέλουμε σταγόνες. Οι σταγόνες συγκρατούν αέρα. Μία-δύο κουταλιές από την κρέμα μας. Κλείνουμε. Βλέπετε, έτοιμο. Θα πάρουμε ένα φύλλο ακόμα. Βάζουμε λάδι ή μαργαρίνη ή βούτυρο φρέσκο, ό,τι εσείς θέλετε. Και το δεύτερο είναι έτοιμο. Λοιπόν, έχουν βγει από 7, δηλαδή 7 γαλακτομπούρεκα, 7 μπουγατσούλες. Έτσι, το φύλλο αυτό είχε 14 μέσα, οπότε με έφτασε και έκανα από 7. Θα το αλείψουμε με λάδι ή βούτυρο ή μαργαρίνη. Ωραία. Θα ψευκάσουμε με νεράκι. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 150-160 βαθμούς αντιστάσεις και θα ψήσουμε περίπου για 1 ώρα. Η γέμιση είναι αρκετή, θα σας φτάσει και για τα 14 και πάμε για ψήσιμο. Περίπου 1 ώρα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, το γαλακτομπούρεκό μας είναι έτοιμο, πάμε να το σιροπιάσουμε. Είναι και οι μπουγάτσες μας. Εντάξει, και αυτές πρέπει να κρυώσουν λιγάκι, να βάλουμε άχνη ζάχαρη. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Τη συνταγή θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr και εμείς θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!